Εισιτήριο. Το κοινωνικό θεατροπολείο του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος άνοιξε την αυλαία του και η ανταπόκριση του κόσμου ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Έχω φέρει ένα λάδι και 4 μακαρόνια, πακέτα. Θα τα αντάλλαξω με ένα εισιτήριο για μια παράσταση που έχει σήμερα. 4 πακέτα λοιπόν μακαρόνια, για όποιον τα έχει ανάγκη, και μια παράσταση για μας. Προϊόντα που κάποιοι εν μέσω κρίσης τα θεωρούν δεδομένα, κάποιοι άλλοι τα έχουν μεγάλη ανάγκη. Αυτό σκέφτηκαν και οι άνθρωποι του Κρατικού Θεάτρου. Οι ηθοποιοί δέχτηκαν να ανεβάσουν παραστάσεις αφιλοκερδώς, οι θεατρόφιλοι ευαισθητοποιήθηκαν. Αυτό εδώ, το οποίο εμένα αφενός θα μου φέρει ένα εισιτήριο, αυτά εδώ τα τρόφιμα σε κάποια οικογένεια σίγουρα θα προσφέρουν πολλά περισσότερα από ό,τι σε μένα. Τα παιδιά έχουν ανάγκη αυτή τη στιγμή, έχει κρίση η Ελλάδα και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι χρειάζονται τη βοήθειά μας. Αν μπορούμε να κάνουμε το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε, να στείλουμε αυτά τα τρόφιμα στα παιδιά αυτά. Οι ποσότητες τροφίμων που θα συγκεντρωθούν θα δοθούν σε ιδρύματα όπου φιλοξενούνται παιδιά ορφανά και κακοποιημένα, γυναίκες εγκαταλελειμμένες. 16 παραστάσεις με διαφορετικούς ηθοποιούς θα ανέβουν μέχρι τις αρχές Μαΐου για τον ίδιο σκοπό. Θα μπορούσα εγώ να δω ούτως ή άλλως μια παράσταση και τώρα θα το κάνω και παράλληλα θα βοηθήσω μια οικογένεια που έχει την ανάγκη μου. Θεωρώ ότι το να προσφέρεις στον συνάνθρωπό σου σήμερα είναι αναγκαίο, απαραίτητο και βλέπω ότι έχει μεγάλη ανταπόκριση. Πάντως και σούπερ μάρκετς έχουν ανταποκριθεί στην κίνηση του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος και προσφέρουν κυρίως μεγάλες ποσότητες προϊόντων που απλώς κόσμος αδυνατεί να κάνει. Έχουν σπάσει τα τηλέφωνα, έχουν ανταποκριθεί πάρα πολύ, πολυκαταστήματα τροφίμων, σούπερ μάρκετ, τα οποία μας φέρνουν ήδη που δεν μπορεί να φέρει σε τέτοιες ποσότητες ο απλός πολίτης. Δεν αποκλείεται η πρωτοβουλία του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος να συνεχιστεί και την επόμενη σεζόν.